ότι η Δανία ξεκινά 27 Ιουνίου πτήσεις. Να σας πω ότι το Ισραήλ δυστυχώς ξεκινάει 1η Αυγούστου. Τελικά. Πήγε ένα μήνα πίσω τις απτύξεις. Ναι, τελικά. Ενώ υπήρχαν υψηλές προσδοκίες από το Ισραήλ, πρέπει να πούμε. Τις είχαμε και θα τις συνεχίσουμε να τις αναμένουμε, διότι είναι μια μεγάλη αγορά για την Ελλάδα, για όλη την Ελλάδα και για την Κέρκυρα κυρίως. Τώρα, αυτό που είναι βέβαιο είναι ότι το να λένε ξεκινάνε, αντιλαμβάνεστε ξεκινάμε, σημαίνει ότι πρέπει να αρχίσουμε και να πουλάμε. Ναι. Δεν σημαίνει ότι επειδή ξεκινάνε, είναι γεμάτοι και έρχονται. Αυτό δεν θα το δούμε εύκολα. Δειλά-δειλά λοιπόν, όπως και δειλά-δειλά ανοίγουν και πολλά ξενοδοχεία σε όλη την Ελλάδα, και ο λόγος που δεν ανοίγουν δεν έχουν συγκεκριμένες κρατήσεις. Άρα το παιχνίδι έχει αρχίσει να παίζεται για τον τουρισμό. Περιμένουμε τους επισκέπτες με τις ενημερώσεις που έχουμε από τα tour operating γραφεία, διοργανωτές συγκλονών και σπεσιαλίστες. Η Αγγλία είναι σε μεγάλη αναμονή να ακούσει το opening της αγγλικής αγοράς που ενδιαφέρει πάρα πολύ όλη τη Δυτική Ελλάδα. Την Κέρκυρα ιδιαίτερα σίγουρα. Βεβαίως. Και η Κεφαλονιά και η Λευκάδα και η Ζάκυνθος. Βέβαια, όλα τα Ιόνια γενικά είναι μεγάλη αγορά της Αγγλίας, αλλά και η υπόλοιπη Ελλάδα. Αλλά αυτό δυστυχώς δεν έχει ανακοινωθεί ακόμη. Θα ίσως σε μια επόμενη συνάντηση να έχουμε και αυτήν την ευχάριστη είδηση. Τα πράγματα μπαίνουν σε ομαλή διαδικασία. Ξέρουμε πλέον οριστικά ότι όσοι πελάτες έρχονται από τα Βαλκάνια και έρχονται με το δικό τους τουριστικό λεωφορείο, ξεκινάει από τη δική τους περιοχή. Δεν έχει κανένα περιορισμό μήνυμα επιβατών όπως έχουν στα ελληνικά λεωφορεία. Θέλω να μην το περάσουμε αυτό έτσι τα ψηλά, να δώσουμε ιδιαίτερη έμφαση σε αυτό. Γιατί το ένα κομμάτι έχει να κάνει με το πτυτικό έργο, το οποίο ξεκινάει. Οπότε θα το δούμε αυτό στην πορεία πώς θα εξελιχθεί. Από εκεί και ύστερα το άλλο είναι ότι ανοίγουμε. Το ανοίγουμε λέει πολλά, δεν λέει και τίποτα απ' την άλλη. Γιατί το ανοίγουμε είναι ένα γεγονός. Απ' την άλλη, αν δεν υπάρχουν οι επισκέπτες, δεν έχει καμία ουσία. Σωστό. Σωστό. Άρα πολύ λοιπόν σωστό. Σε αυτό το κομμάτι, στο οποίο μέχρι στιγμή σε επικοινωνία και σε επαφές με ξενοδόχους, όσους επικοινωνήσαμε και με τον πρόεδρο της ΠΟΚΣΕ, λέει ότι αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει κάτι έτσι πολύ δυνατό να πούμε όσον αφορά τις κρατήσεις. Και εκεί οφείλεται και η δυστοκία μεγάλου αριθμού ξενοδόχων, οι οποίοι δεν θα ανοίξουν τις μονάδες, τουλάχιστον δεν θα το κάνουν αυτή τη στιγμή. Σωστό. Έτσι είναι τα πράγματα. Δεν είπαμε ότι άλλαξε σε μια νύχτα η ζωή μας. Η χρονιά είναι καταστροφική, είναι χαμένη χρονιά. Αλλά είπαμε να πούμε τα ευχάριστα. Τα ευχάριστα είναι ότι ξεκινάει. Ναι, ναι, σίγουρα. Το ξεκινάω, φυσικά θέλει χρόνο. Γιατί ο τουρισμός δεν είναι από τώρα με αύριο το πρωί ξεκινάμε και ερχόμαστε. Το θέλει ξεκινάμε διαδικασίες. Μέχρι το έχουμε επισκέπτες. Τι χρονικό περιθώριο προϋποθέτει, κύριε Τσιλίδη? Κατά πρώτον, όσοι είχαν προκαταβάλει λεφτά και έχουν χρόνο για να έρθουν διακοπές, διότι όσοι είχαν καταβάλει μέχρι σήμερα από τους προηγούμενους μήνες, δεν ξέρουμε αν μπορούν να ταξιδέψουν αυτή την περίοδο. Αυτοί που θα πρέπει να έρθουν τώρα είναι αυτοί που είχαν εξασφαλίσει το χρονικό διάστημα των εκδρομών τους και συμπίπτει να ανοίγουν τα αεροδρόμια και να έρχονται αεροπλάνα και να ανοίγουν κάποια ξενοδοχεία που θα τους επιτρέψουν να ταξιδέψουν. Άρα λοιπόν είναι ένας συγκερασμός προσφοράς και ζήτησης. Ασφαλώς η ζήτηση είναι πολύ χαμηλή, η προσφορά είναι μεγάλη, αλλά επειδή είναι κλειστά τα πιο πολλά ξενοδοχεία που δεν μπορούν να λειτουργήσουν, άρα θα είναι και αυτοί περιορισμένοι. Ναι. Άρα θα δοκιμάσουμε τις επόμενες 3 εβδομάδες να δούμε πώς θα εξελιχθεί, να προλάβουμε, να δούμε τι μπορούμε να φέρουμε και για το μήνα Ιούλιο και για το μήνα Αύγουστο και λίγο παρακάτω. Γιατί όπου να είναι, με το άνοιγμα θα έρθει και το κλείσιμο της τουριστικής περίοδου. Μπροστά μας έχουμε τον Ιούλιο. Για τον Ιούλιο τι προσδοκίες μπορεί να έχουν οι επαγγελματίες και οι εργαζόμενοι για την αλυσίδα όλο αυτό. Τι κίνηση θα υπάρχει στα ξενοδοχεία έχει να κάνει με το τι δουλειά θα υπάρχει για τους ξενοδοχοϋπάλληλους και για όλη την αλυσίδα που δουλεύει γύρω από το κομμάτι τουρισμός. Ναι, το εργασιακό για τα ξενοδοχεία και τους εποχικούς έχει ανακοινωθεί, έχει δοθεί ο τρόπος πώς θα γίνεται η απασχόληση. Ασφαλώς όλοι και οι εργαζόμενοι ξέρουν ότι αντικείμενο δεν υπάρχει. Είναι πολύ κακή χρονιά και για τους εργαζόμενους. Για μας επιχειρήσεις είναι τελειωμένη χρονιά, μιλάμε μόνο για ζημιά, άρα δεν μιλάμε για μία διαφορά μεταξύ δύο πλευρών. Το πρόβλημα, άρα λοιπόν, βάζατε τίτλο αυτό, θα βάζατε... Η φετινή χρονιά είναι μια τελειωμένη υπόθεση, είναι μόνο ζημιά. Ναι, είναι ζημιά. Όντως είναι μόνο ζημιά. Κάνουμε προσπάθειες να δείξουμε ότι μπορούμε να αντέξουμε, να αντιμετωπίσουμε αν προκύψει ένα πιθανό γεγονός με κάποια ασθένεια κάπου που θα έρθει, θα το φέρει απ' έξω ή θα το πάρει από εδώ και θα το πάει πίσω, διότι δεν είναι οι ξένοι που έχουν πρόβλημα και εμείς έχουμε πρόβλημα. Άρα εδώ είναι κάτι πολύ σοβαρό. Πρέπει να προσέχουν οι πάντες.
και να μην ξετρελαινόμαστε επειδή βγήκαμε από τα σπίτια μας ότι δεν υπάρχει κορονοϊός, είναι εδώ, δίπλα μας. Άρα πρέπει να προσέξουμε πάρα πολύ, πρέπει η χώρα να δείξει το χαρακτήρα της, την ικανότητά της, τις υποδομές της, την νοσοκομιακή περίθαλψη. Η επιστημονική κοινότητα είναι κοντά μας καθημερινά και μας κατευθύνει πώς, τι και τι πρέπει να κάνουμε. Εκπαιδεύονται το προσωπικό και των γραφείων ταξιδίων και των ιδιοκτητών τουριστικών λεωφορείων και του προσωπικού, των ξεναγών, των ξενοδοχοϋπαλλήλων. Όλη η αλυσίδα είναι σε μια διαδικασία συνεχούς εκπαίδευσης. Όλα αυτά γίνονται για να είμαστε έτοιμοι εφόσον πάνε καλά όλα και εφόσον βρεθεί και το εμβόλιο για την επόμενη χρονιά, η οποία δεν θα είναι όπως η περσινή, θα είναι και αυτή περισσότερο από τη φετινή, οπωσδήποτε αν κυλήσουν τα πράγματα σωστά, αλλά δεν θα είναι και αυτή μια ιδανική χρονιά, η οποία θα αλλάξει τη ζωή μας ολοκληρωτικά. Θα την καλυτερεύσει λίγο από τη δραματική κατάσταση της σημερινή. Ναι. Είναι γεγονός ότι θαύματα δεν περιμένουμε. Απλά ελπίζουμε ότι τουλάχιστον θα μπορέσουν κάποιοι να ανοίξουν όσο το δυνατόν περισσότερα ξενοδοχεία, να μπορούν και οι εργαζόμενοι να στηθούν στα πόδια τους και οι επιχειρήσεις να σταθούν στα πόδια τους για να αντιμετωπίσουν το χειμώνα και να έχουν το βλέμμα στραμμένο πάντα στην επόμενη σεζόν. Βεβαίως. Αυτό θα επιτευχθεί. Αυτό είναι ο βασικός στόχος, αυτό είναι το μήνυμα. Και αυτό που πήγα να σας πω προλίγου που θέλετε να το αναπτύξουμε περισσότερο είναι για τον οδικό τουρισμό. Βεβαίως, είναι πολύ σημαντικό. Ήδη αυτή τη στιγμή να σας πω ότι πριν από λίγο είχαμε μία συζήτηση για μία ειδική πλατφόρμα στην οποία θα συμπληρώνουν όλοι οι ταξιδιώτες ηλεκτρονικά τα προσωπικά τους στοιχεία, έτσι ώστε να είναι μία γρήγορη πρόσβαση στη χώρα και από τον πιο προορισμό έρχονται να γίνονται εξειδικευμένα τα τεστ εάν θα είναι από χώρα που είχε προβλήματα, από μια χώρα που δεν έχει τόσα πολλά προβλήματα. Ναι, ναι. Άρα θα υπάρχει μια πλατφόρμα η οποία είναι μια καινοτομία για την Ελλάδα, η οποία θα βοηθήσει πάρα πολύ τη λειτουργία αυτή. Αυτό θα μπορούν να το κάνουν και για τα αεροπορικά και για τα ακτοπλοϊκά, ειδικά τις διεθνείς πλοίες που το Ιόνιο έχει δει πλοία και από Ιταλία, αλλά και κυρίως για τον οδικό τουρισμό, του οποίου σήμερα η ζήτηση είναι πάρα πολύ μεγάλη και οι αφήξεις έχουν αρχίσει δειλά-δειλά και έρχονται οικογένειες με τα δικά τους αυτοκίνητα και οι οποίοι δεν θέλουν να μπουν σε περιπέτεια οργανωμένων μετακινήσεων. Ναι. Τα τουριστικά λεωφορεία των Βαλκανίων μπορούν να επισκέπτονται τη χώρα μας και να έχουν την δυνατότητα με τον αριθμό των επισκεπτών να περνάνε στη χώρα επίσης. Άρα εκεί τα πρωτόκολλα τα δικά μας δεν έχουν καμία σχέση με τα πρωτόκολλα μιας άλλης ευρωπαϊκής χώρας. Άρα η κάθε μία χώρα ορίζει τους κανόνες του παιχνιδιού. Τους σέβονται και οι ίδιοι, το ίδιο φοβούνται και εκείνοι οι ταξιδιώτες. Ναι. Και εμείς λοιπόν δεν έχουμε τίποτα άλλο περισσότερο από το να ανοίξουμε τα ξενοδοχεία, κυρίως τα μικρά, κυρίως της Βορείου Ελλάδος, τα οποία είναι τα ξενοδοχεία που έχουν μεγάλη ζήτηση από τα βαλκανικά κράτη όλα. Και επίσης το Ιόνιο θα έχει επίσης δουλειά από τα Βαλκάνια, διότι με την Εγνατία οδό έχουν εύκολη πρόσβαση. Θέλω να ρωτήσω το εξής, το περιστατικό μάλλον και αυτά που είδαμε να εκτιλήσονται και με τους Σέρβους επισκέπτες, οι οποίοι προσπάθησαν να έρθουν στη χώρα μας. Θεωρείτε ότι θα προκαλέσει τελικά ζημιά ή είναι κάτι που τελείωσε και αυτό ήταν? Να σας πω. Ο κάθε ένας τουρισμό βέβαια δεν υπάρχει τίποτα, τελείωσε απλά και αυτό ήταν. Αλλά θέλω να μου πείτε. Ναι. Τι να σας πω. Η κάθε χώρα έχει την ανάγκη να ταξιδέψει σε μια γειτονική χώρα να κάνει διακοπές. Ναι. Τώρα, εάν εμείς λέμε ελάτε σήμερα, ελάτε αύριο ή ελάτε μεθαύριο ή ξανανοίγουμε και τους λέμε ελάτε γιατί πρέπει να έρθουνε και το καταλάβαμε και το κατανοήσαμε, οι κανόνες του παιχνιδιού είναι ίδιοι. Οι πελάτες θα ελέγχονται, θα τσεκέρνονται, θα πρέπει να προσέχουν οι μικρές μονάδες οι οποίες δεν έχουν το μέγεθος των μεγάλων μονάδων. Άρα είναι πιο εύκολο μια οικογένεια που λειτουργεί, μια επιχείρηση με 25, 30, 40, 50 δωμάτια να ελέγξει τις ανάγκες του ταξιδιώτη και περισσότερο να προστατεύσει και το δικό του εαυτό. Σίγουρα. Βεβαίως. Νομίζω ότι από την αρχή είχαμε δώσει ιδιαίτερη έμφαση στο κομμάτι του οδικού τουρισμού. Δηλαδή, εάν δεν πετύχουμε εκεί, δηλαδή και ο καθένας μας να το δει σε αυτή τη διαδικασία, ότι και εμείς στις επιλογές μας θα προτιμήσουμε κάτι που δεν μας βάζει έτσι, σε ένα μεγαλύτερο συνωστισμό με μεγαλύτερες ομάδες ατόμων, το ότι θα έχουμε μια αυτονομία στην επιλογή. Αισθανόμαστε μια προσωπική ασφάλεια, εν πάση περιπτώσει. Σωστό ή λάθος, αλλά νομίζω ότι η πλειοψηφία του κόσμου το βλέπει έτσι. Και γι' αυτό ήταν απόλυτα φυσιολογικό να δοθεί έμφαση στον οδικό τουρισμό.
Ναι, αλλά να σας πω και το ακραίο δεδομένο. Όταν μπαίνει οι αρχαιολογικοί χώροι, θα μπαίνουν επισκέπτες στους αρχαιολογικούς χώρους 8, 8, 10, 10. Και αν υπάρχει ένα γκρουπ των 50 ή των 100, θα κάνει μια εβδομάδα να τελειώσει την ξενάγηση. Εδώ υπάρχει υπερβολή. Ναι. Ένας χώρος που παίρνει 1000 άτομα θα πρέπει να δέχεται με ραντεβού κάποια γκρουπ να παίρνουν στη σειρά να κάνουν τη δουλειά τους. Δεν είναι δυνατόν να είμαστε όλη μέρα έξω από ένα μουσείο με 2-10 ξεναγούς να κάνουμε μια δουλειά που κάνει ένα. Ναι, και αυτό ήταν και να τελειώνει έτσι, ας πούμε, η επίσκεψη ενός γκρουπ στη χώρα. Βέβαια. Τώρα αυτά τα πράγματα είναι τραβηγμένα. Εκεί πλέον πρέπει να καταλάβουν οι δημόσιες υπηρεσίες ότι πρέπει να συντονίζονται και αυτές με τις ανάγκες, με τα μέτρα προστασίας, αλλά όχι με υπερβολικές συμπεριφορές οι οποίες είναι αρνητικές στο τέλος. Δεν επιτρέπεται. Πρέπει να συνεργάζονται. Γι' αυτό έχουμε συναρμόδια υπουργεία. Για να συνεργάζονται. Εμείς προσπαθούμε. Κάθε μέρα αντιμετωπίζουμε και μία άλλη συμπεριφορά από ένα αντίστοιχο Υπουργείο, το οποίο πρέπει να το πείσουμε, να μας πει γιατί το κάνει και να μας εξηγήσει αν το κάνει, γιατί δεν το ανακοινώνει. Γιατί δεν το γνωρίζουμε και είναι μυστικό αυτό, δεν κατάλαβα. Ποιοι διακινούν τον τουρισμό, οι ίδιοι, οι φύλακες ή οι υπουργοί ή οι γραμματείς των Υπουργείων. Εμείς διακινούμε τον τουρισμό. Δεν πρέπει να είμαστε ενημερωμένοι. Δεν πρέπει να έχουν επικοινωνία. Αφού μιλάμε, μια είναι σαφές αυτό, γιατί θα πρέπει να υπάρχει από τη δική σας πλευρά ένας αντίστοιχος προγραμματισμός με βάση τα δεδομένα. Ναι. Αν τα δεδομένα δεν τα γνωρίζετε, τότε τι συζητάμε. Αυτό είναι ακριβώς. Ένα από τα προβλήματα είναι και αυτό. Θα το αντιμετωπίσουμε. Τι να κάνουμε. Λοιπόν, να ρωτήσω το εξής τελευταίο, κύριε Τσιλίδη, να μου πείτε. Μπαίνουμε λοιπόν σε αυτή τη διαδικασία τώρα. Έχουμε. Αρχίζει και έτσι ικανοποιούμαστε. Λέμε ανοίγουμε τουλάχιστον. Αυτό δημιουργεί μια προσδοκία. Το πόσο λοιπόν υψηλές είναι οι χαμηλές οι προσδοκίες μας, θα εξαρτηθεί από το πόσο θα απογοητευτούμε ή όχι σε αυτή την πορεία. Θέλω να μου πείτε αλήθεια τώρα κάτι που μπορούμε να πούμε στον κόσμο, που είναι άμεσα συνδεδεμένος και εξαρτάται απόλυτα από το κομμάτι τουρισμός για τη φετινή σεζόν. Δεν μπορούμε να καθησυχάσουμε, δεν μπορούμε και δεν πρέπει να λέμε ψέματα. Τι είναι αυτό λοιπόν που μπορούμε να πούμε για να τον κάνουμε και αυτό να αντέξει όλη αυτή την πορεία, όλη αυτή τη διαδρομή. Από την πρώτη στιγμή που αρχίσαμε επικοινωνία, σας είπα ότι η χρονιά είναι τελειωμένη. Έχετε σας είπαμε ότι δεν θα έχουμε δουλειά, θα χαθεί και ο Ιούνιος. Χάθηκε ο Ιούνιος. Τώρα ξεκινάει να δουλέψει ο Ιούλιος. Θα είναι κουτσουρωμένος ο Ιούλιος. Κουτσουρωμένος και ο Αύγουστος. Τα πράγματα, το μόνο ενθαρρυντικό που έχουμε σε αυτό είναι ότι θα δούμε κάποιους ξένους να περπατάνε στις περιοχές μας. Ναι. Αυτό είναι το ενθαρρυντικό σημείο. Δεν είναι η οικονομική ανάταξη της δουλειάς αυτό. Είναι μία απλή επίσκεψη από ξένους που θα αλλάξουν λίγο το κλίμα. Φανταστείτε να μην ερχόντουσαν καθόλου φέτος με μηδενικές αφίξεις. Δεν θα ήταν τρισχυρότερο. Ούτως ή άλλως πάμε σε έναν επόμενο δύσκολο χειμώνα που δεν ξέρουμε πώς θα ξημερώσουμε αυτό το πενθήμινο, το πεντάμινο, το καταστροφικό που ερχόμαστε από το προηγούμενο χειμώνα και καλοκαίρι δεν είδαμε. Είναι δύσκολο. Πρέπει η πολιτεία να καταλάβει όταν μιλάει με αυτούς που έχουν τη δουλειά στα χέρια και τα πραγματικά γεγονότα είναι αυτά που είναι, να μιλάμε με έναν ορίζοντα εξαμήνου, διότι αυτό είναι το μίνιμουμ που πρέπει να μιλάμε από εδώ και πέρα. Ό,τι έρθει καλό είναι, προσπάθεια κάνουμε εμείς. Κάθε μέρα φέρνουμε όλες τις χώρες σε συναντήσεις με επικοινωνία με το αρμόδιο Υπουργείο, διότι αυτοί φέρνουν τον τουρισμό. Δεν ζητούμε από κάποιους οι οποίοι δεν έχουν σχέση με το χώρο. Μιλάμε με τους παραδοσιακούς παραγωγούς σε όλη την Ευρώπη. Γάλλους, Ιταλούς, Άγγλους, Γάλλους, Βέλγους, Ολλανδούς, Σκανδιναβούς. Προχθές είχαμε τηλεδιάσκεψη με τα αντίστοιχα με τον Υπουργό με τα 8 μεγαλύτερα γραφεία του Ισραήλ. Ξέρετε, έχουμε τη δουλειά στα χέρια. Λέμε την πραγματικότητα. Τα προγράμματα εργασίας και συντονισμού πρέπει να είναι για το εξάμηνο το επόμενο οπωσδήποτε σε οριστική λύση να μπορούμε να ξέρουμε πώς θα λειτουργήσουμε για να βγούμε στις παγκόσμιες αγορές να δουλέψουμε για του χρόνου. Μήνα-μήνα, μέρα-μέρα, χάνεται. Ανά εβδομάδα, ένας μήνας. Ανά δεκαπενθήμερο, ένα δίμηνο και ούτω καθεξής. Αν συνεχίσουν έτσι, τα αποτελέσματα του χρόνου να τα λουστούν οι κυβερνώντες, να καταλάβουν την ανάγκη της αγοράς. Ναι. Δεν είναι μομφή αυτό. Εφόσον θέλουν να ακούνε και εφόσον θέλουν να κάνουν, ας το κάνουν λίγο πιο συντονισμένα και πιο πρακτικά. Τράπεζες δεν έχουμε. Το 10% του οικονομικού πληθυσμού των επιχειρήσεων είναι αυτό που έτυχε χρηματοδοτήσεων. Και αυτό με πολλά ερωτηματικά. Οι υπόλοιποι όλοι τι θα κάνουν. Θα μου πείτε πού θα βρούμε λεφτά. Υπάρχουν τρόποι. Έχουμε κάνει πρόταση να βγει ένα ειδικό ομολογιακό δάνειο για τις χρηματοδοτήσεις των τουριστικών επιχειρήσεων που δεν αρνούμεθα να τις πληρώσουμε πίσω με μια συντονισμένη διαδικασία. Βγήκε η χώρα και έβγαλε ένα δάνειο 2 δισεκατομμύρια για τις δικές της ανάγκες. Καλά έκανε. Για τις δικές μας, εμείς δεν είμαστε κομμάτι της χώρας που έχουμε και εμείς ανάγκες. Δεν απληρώνουμε μόνο φόρους και υποχρεώσεις και εντολές. Περάσαμε 10 χρόνια δύσκολα.
Ποιο στηρίζει την οικονομία τη χώρα? Ο τουρισμό. Το 20% πρωτογενό. Λοιπόν, εμεί έχουμε το πρόβλημα τώρα, το οποίο το δημιουργήσαμε εμεί, είναι παγκόσμιο. Η Ευρώπη όλη καίγεται. Η Γαλλία, η Ιταλία, η Ισπανία, η Γαλλία, η Αγγλία έχουν χάσει τον τουρισμό του. Το έχουν καταλάβει οι Ευρωπαίοι και αρχίζουν σιγά σιγά να βγάζουν τα λεφτά από το πουγγί. Και τι μα μιλάνε? Για πράσινη ενέργεια. Καλή είναι η πράσινη ενέργεια. Και οι άνθρωποι με πράσινη ενέργεια ζούμε. Δεν ζούμε με άλλη ενέργεια. Αλλά μήπως θα πρέπει να δώσουν έμφαση στο κόστος της απασχόλησης του κόσμου που θα πρέπει να δουλέψει και να ζήσει? Ποιος θα καλύψει αυτή την παγκόσμια ανεργία? Θα τρώμε ο ένας τον άλλον το Σεπτέμβριο? Δεν νομίζω. Θα φάμε τις άρκες μας αν συνεχιστεί η κατάσταση έτσι. Αυτό είναι, αυτό δυστυχώς φοβάμαι και εγώ και φοβάται και αρκετός κόσμος ότι μπορεί να γίνει.